Είναι πολλά τα μποφόρ σήμερα. Είναι πεντάρις. Είναι πεντάρις. Τον έχουμε πλάγια βέβαια. Εκεί είμαστε στην Ορβίλη. Εδώ ο Μανώλης κάνει τις διαδικασίες. Βάζουμε ένα πιο λεπτό σαραντάρι παράμαλο στην περίπτωση που πιαστεί να κοπεί εύκολα. 128 είναι τα αγκίστρια. Ναι, εκεί 128-127 αγκίστρια. Η τορπίλη είναι έτοιμοπόλεμη. Λοιπόν, είμαστε έτοιμοι, έχουμε ανοίξει την τορπίλη. Η τορπίλη είναι έτοιμη, ναι. Έχουμε ανοιχτεί. Ξεκινά η διαδικασία του ρίξιματος. Πάμε. Σιγά σιγά στην αρχή. Πάμε. Πηγαίνουμε με το 30%. Φέρνει λίγο δεξιά. Εκεί θα το ρίξουμε, Μανώλη, όπως το ρίχνουμε πάντα. Είμαστε στα 400 μέτρα περίπου. Έχουμε ζουμάρι για να φαίνεται. Για να δείξουμε και λίγο, να κλείσουμε τα φώτα τα άσπρα και να δείξουμε το λέιζερ. Πώς φέγγει το λέιζερ. Είναι απίστευτο, έτσι. Κάνει δισκοτέκ. Και το λέιζερ μαζί. Μες στον καιρό όπως είναι. Και το λέιζερ μαζί και τα φώτα και όλα, έτσι. Ωραία, το είδε ο κόσμος. Τώρα είμαστε περίπου στην απόσταση των 450 μέτρων. Και φαίνεται το λέιζερ. Και κοιτάξτε πως δείχνει το λέιζερ το βράδυ. Ανεβοκατεβαίνει διότι είναι πολύ ο καιρός. Και πέρα εδώ θα γίνεται από τα κύματα φυσικά. Έχουμε κάνει δισκοτέκ στην παραλία. Εδώ πάλι. Κλείσε το λέιζερ τώρα. Θα κλείσω και το λέιζερ τώρα και θα ανάψω τα φώτα τα κανονικά. Αυτά είναι τα φώτα μας τα κανονικά. Πολύ ευδιάκριτα. Να ανοίξουμε και λίγο τον γκάζι. Να δούμε σε πόση ώρα θα έρθει έξω. Έχουμε όλη βαρά και τα ψάρια στο χέρι. Αυτό δεν μπορούμε να το νιώσουμε οι διατές μας. Λέω να μην βράχουμε και πολύ, Μανώλη, Είναι μέχρι έξω χωρίς κανένα πρόβλημα. Αυτή είναι η τορπίλη μας. Έχει τίποτα καλό και το φέρνει σιγά σιγά. Για τσιμπουρίτσα. Τσιμπουρίτσα, ένα κομμένο βλέπω εδώ. Μπερδεύτηκα, μουρμούρα καλή είναι. Αλλά έχει και μια τσιμπούρα εδώ. Να σε ρωτήσω κάτι. Έλα. Εδώ τι δολώματα ήταν, η μάνα. Μουρμούρα σε μάνα.
έρθουν εδώ την κυρία να την δουν. Και πάμε σιγά σιγά γιατί είναι πάρα πολύ κιόλας, έτσι. Ωραία, μπορούμε. Καλό το ψάρι. Τη γλιτώνει αυτό, μέσα. Και αυτό με το γάντι εσύ που μπορεί και βγάλει το. Έχει τσιπούρα, τσιμπουρίτσα. Αυτό τη βάλει εγώ. Ας να εδώ, ας να τη βάλω. Πολύ ωραίο. Άλλη μια μουρμούρα. Πέσαμε σε κοπαδάκι καλό. Βέβαια σωστές οι προβλέψεις σου που είπες για τις μουρμούρες εδώ, έτσι. Όχι τόσο πολύ κοντά. Ένα λαβράκι, κοιτάξτε το λίγο, λαβράκι φίλε, πολύ μικρό λαβρακό πουλάκι. Είναι το τράβηγμα μας, πήγα το παραγάδι από το χέρι, Κοίτα εδώ. Κοίτα εδώ. Στεγνό κόψι. Σε λαβρακάκι. Στο πίσω. Εδώ το πάμε. Βγάλε. Είναι ζωντανή μουρμούρα. Λίγα τα ψαράκια σήμερα. Δεν τσιμπάγανε. Ένα παραγαδάκι ήταν. Ένα παραγαδάκι. Καθαρά ψαράκια, ωραία.